Ναι, ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, ξεκινήσατε από την εργαλειοποίηση του προσφυγικού από την Τουρκία στο πλαίσιο της επιθετικότητάς της, που είναι αλήθεια και θεωρείται λύση ότι είναι ο φράκτης. Όμως, αλήθεια είναι ότι αλλάζουν και οι δρόμοι και οι ταρίφες και δεν αποτρέπουν την αύξηση των ροών. Και υπάρχουν παραδείγματα. Εμείς τι βλέπουμε? Ότι πριν λίγες μέρες ολοκληρώθηκε η Σύνοδος Κορφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη μετανάστευση και τα αποτελέσματά της τα θεωρούμε αποκαλυπτικά. Την ώρα που οι τραγωδίες στον υγρό τάφο του Αιγαίου συνεχίζονται αδιάκοπα, το κείμενο των συμπερασμάτων προκλητικά αναφέρεται στην ενίσχυση της καταστολής στα σύνορα και την ισχυροποίηση των ευρωνεωσιακών κατασταλτικών μηχανισμών Ευρωπόλ, Eurojust, Frontex, όπως και των συστημάτων ευρωφακελώματος. Ακόμα θεωρούμε προκλητική και την ατζέντα της ελληνικής κυβέρνησης στη Σύνοδο, που ουσιαστικά που περιορίστηκε μόνο στο θέμα χρηματοδότησης για το φράκτη στον Εύρο. Επίσης, σήμερα ξεκινά στην Αθήνα η δεύτερη ευρωπαϊκή διάσκεψη για τη διαχείριση συνόρων, που προφανώς θα εξειδικεύσει περαιτέρω και θα εμβαθύνει τα ζητήματα της καταστολής στα σύνορα σε βάρος των ξεριζωμένων από τους υπεριαλιστικούς πολέμους και τις επεμβάσεις. Δεν φεύγουν για να κάνουν βόλτα, η ανάγκη τους πρόχνει. Άρα, θεωρούμε ότι δεν είναι τυχαία και η χρονική συγκυρία της σημερινής συζήτησης. Η άσκηση πίεσης της Ελλάδας, όπως και άλλων κρατών, για την εξασφάλιση ευρωπαϊκής χρηματοδότησης για την ύψωση των λεγόμενων φυσικών εμποδίων, δηλαδή φράκτες και τείχη, εδράζεται στην κοινή ευρωνοσιακή πολιτική της καταστολής για τη λεγόμενη αντιμετώπιση της παράτυπης μετανάστευσης. Και η σύμπνοια όλων των αστικών κυβερνήσεων σε αυτό το στόχο, σοσιαλδημοκρατικών, φιλελεύθερων, ακροδεξιών, είναι κάτι παραπάνω από αποκαλυπτική, από την ακροδεξιά Ιταλία της Μελώνη μέχρι τη σοσιαλδημοκρατική Πορτογαλία του Κώστα και την Ισπανία του Σάντζεθ. Η ίδια σύμπνοια καταγράφεται και στο εσωτερικό, αφού και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ συμφωνείται απόλυτα στην κατασκευή του φράχτη, αναπαράγοντας την ίδια προκλητική και επικίνδυνη ρητορική για την υβριδική απειλή της παράνομης μετανάστευσης, καλλιεργώντας κάθε είδους ξενοφοβικές, ρατσιστικές και εθνικιστικές αντιλήψεις. Συμμετέχετε ενεργά στη συστηματική αποψήλωση της συνθήκης της Γενέβης για τους πρόσφυγες με τις απαράδεκτες λίστες των ασφαλών χωρών, τη δήλωση Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκία, τον εγκλωβισμό του κανονισμού του Δουβλίνου και άλλα. Αποδέχεστε με προσήλωση το ρόλο του χωροφύλακα των Ευρωπαϊκών Συνόρων και στηρίζετε όλοι σας την ενίσχυση της Frontex στα σύνορα για επαναπροωθήσεις και fast-track απελάσεις. Πάνω απ' όλα όμως συμφωνείτε και υπηρετείτε στη λεγόμενη γεωστρατηγική αναβάθμιση της χώρας με το δολοφονικό ΝΑΤΟ, διεκδικείτε πρωταγωνιστικό ρόλο για την Ελλάδα στους υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς και αυτό επιβεβαιώθηκε και με την επίσκεψη του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών. Δώσατε διαπιστευτήρια για τη μετατροπή της χώρας σε μια απέραντη αμερικανοτοϊκή βάση και σε δολοφονικό ορμητήριο, όποια κυβέρνηση και αν προκύψει μετά τις εκλογές. Όμως, εμπλέκεται το λαό και τη χώρα σε πολύ επικίνδυνους δρόμους. Άρα, υπηρετείτε την πολιτική ενεργής και άμεσης εμπλοκής της χώρας σε πολέμους και επεμβάσεις που αποτελούν τη βασική αιτία του ξεριζωμού εκατομμυρίων ανθρώπων. Αυτή είναι η αιτία, δεν υπάρχει άλλα. Άλλοι και μετά στείνεται απέναντί τους φράχτες και υπερσύγχρονα συστήματα καταστολής. Όμως, για να δούμε, η ένταση της καταστολής
και η ανύψωση πελώριων φραχτών δεν αποτρέπει την αύξηση των ροών, ούτε πολύ περισσότερο προστατεύει πρόσφυγες και μετανάστες. Αντίθετα, η αναζήτηση νέων πιο επικίνδυνων δρόμων διέλευσης απογειώνει τη δράση των διακινητών, αυξάνει τις απαιτήσεις τους για την ταρίφα του ταξιδιού και οδηγεί σε νέες εκατακόμβες νεκρών. Τα παραδείγματα είναι αμέτρητα. Από το Μεξικό μέχρι την Ισπανική Μελίγια, από το Καλέ στη Μάχη μέχρι την Πολωνία και αλλού. Γιατί όσοι φράκτες και να υψωθούν, η αιτία του ξεριζωμού λόγω των ιμπεριαλιστικών πολέμων και της εξαθλίωσης δεν εξαλείφεται, δεν ξεριζώνεται. Συνεπώς, η επέκταση του φράκτη στον Εύρο δεν μπορεί να αναχαιτήσει ούτε την εργαλειοποίηση του προσφυγικού από την Τουρκία και το έδαφος και το στήσιμο για το παζάρι που παίζει η Τουρκία δημιουργείται από την ίδια την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των ελληνικών κυβερνήσεων, της καταστολής και του εγκλωβισμού στις πρώτες χώρες υποδοχής, την κοινή δήλωση Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας. Η απειλή της Τουρκίας ότι θα γεμίσει την Ευρώπη μετανάστες πατάει πάνω στην εργαλειοποίηση των ξεριζωμένων από την ίδια όμως την Ευρωπαϊκή Ένωση και τις ελληνικές κυβερνήσεις που στείνουν hot spot διαλογής και ανοιγοκλίνουν την κάνουλα των ροών ανάλογα με τις εκάστοτε ανάγκες του κεφαλαίου. Γιατί αυτή είναι η πεμπτουσία, το Ευαγγέλιο της αστικής στρατηγικής του προσφυγικού μεταναστευτικού που υλοποιείται όλοι ευλαβικά. Και αυτό εξασφαλίζεται με τις αλληλοσυμπληρούμενες πολιτικές της έντασης, της καταστολής από τη μια μεριά και της διαλογής του αναγκαίου φτηνού εργατικού δυναμικού για το κεφάλαιο από την άλλη. Γι' αυτό και συμφωνείτε στους φράχτες. Εμείς καταδικάζουμε αυτή την πολιτική, αποκαλύπτουμε τις ευθύνες όλων των κυβερνήσεων, παλεύουμε για την ανατροπή αυτής της βαρβαρότητας ενάντια στην εμπλοκή της χώρας στους υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς και τις επεμβάσεις για την προστασία των δικαιωμάτων των προσφύγων και μεταναστών. Δεν ανεχόμαστε την κανονικότητα των ναυαγίων, των χιλιάδων νεκρών και αγνοούμενων στο Αιγαίο και τη Μεσόγειο. Θα μας βρίσκεται συνεχώς μπροστά σας και καλούμε και το λαό να μην συμβιβάζεται με αυτή τη βαρβαρότητα. Ωστόσο, επαναλαμβάνουμε τη σταθερή θέση του ΚΚΕ που συστηματικά αποφεύγεται να δώσετε συγκεκριμένη απάντηση να καταργηθεί η κοινή δήλωση Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, να εξασφαλιστούν τα δικαιώματα των προσφύγων στο άσυλο και στις χώρες του πραγματικού προορισμού τους με επιτροπές ασύλου μέσα στην Τουρκία με ευθύνη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΟΗΕ για να πάψει και το Αιγαίο να γίνεται υγρός τάφος για τους κατατρεγμένους. Αυτή είναι η θέση μας. Ευχαριστώ.